Ρε φίλε. Έλα ρε φίλε, ζωντανός. Βρίσκομαι τώρα. Ξύπνησες? Ναι, ξύπνησα ρε φίλε. Για πέντε μας πήγαινα βασικά. Όχι για πέταμα ρε φίλε. Δεν ήμουν πάει, αυτό ήταν τελείως. Όχι, δεν πέθανα. Μια χαρά είμαι. Εντάξει, λίγο το πόδι χτύπησα, αλλά. Α, εντάξει, πάλι καλά. Τι γίνεται ρε φίλε, το αμάξι το βλέπω πολύ άδειο. Νοσοκομείο σε πήγαινα, ναι, εντάξει. Το έχεις αδειάσει? Τα βασικά, ναι, τα βασικά, ό,τι βλέπεις εδώ. Και τα ακούω για θορυβόδι, κάτι κάνει, Κάτι κάνει μωρέ, Τι ξέρω. το έχεις φτιάξει, για πες μου. Τίποτα. Κεντροφόρο εισαγωγή Scan 51, μπούμπε εξαγωγής, μια ροϊκή εξέλιξη στο καπάκι. Δυνατό πρέπει να είναι. Άρα, δεν τα δεις. Δεν τα ρίχνουμε μία μέχρι το νοσοκομείο να δούμε τι κάνει. Έλα, για να δούμε.